Άντε πάνε ανοίξε το 10.000. Το 10.000. 10.000. Άντε. Δάμε στο change. Change. Πού είναι? Δάμε στο division. Εδώ. Παιδιά, τώρα θα ανοίξουμε αυτό το τέλειο pack. Βλέπετε. Πάμε. Δήμη, ένα. Έλα προχωρά. Άντε προχωρά. 2, 1, 2, 3. 3. Bancosamente. Bancosamente. Ρε, bancosamente. Τι λαλείς. Το σκέφτηκες να μας τα βάλει, δεν μας έχει τίποτε. Α, εντάξει, μιλάμε μετά. Γαλλία. Τεμπελέ. Ουι, είναι τεμπελέ. Χεστή. Μαλάκας. Τι είναι το 106. Έχω τον. Έλα, Το ρε. κινητό της μαμάς μου. Να ρε μπελέ μου. Αντιά σου, εδώ και τεμπελέ. Ο τεμπελέ πόσα είναι. Πάνε δεν πόσα είναι το τεμπελέ. Μα τώρα. Δεν ο τεμπελέ πόσα είναι. Και δεν πόσα είναι τόσο. Πάνε στο... Ρε, ένα λεπτό ρε. Πάνε δεν πόσα Τι πουλιέται. να τον κάνω τον. Τούτο ρε. Τούτον όμως. No good. Δεν πόσα πουλιέται. Είναι χεστή. Δες. Απλό. Μια μαλακία. Ρε, έναν 107 δικό μου. Πώς το να δώσει.